Οκ, τώρα είμαι έτοιμος. Γεια σου YouTube, Γιώργος εδώ και είπα να φτιάξω αυτό το κανάλι στο YouTube γιατί πολύ απλά μου αρέσει να φτιάχνω βίντεο. Στην αρχή φοβόμουν να το φτιάξω γιατί έλεγα θα πει ο ένας, θα πει ο άλλος, θα πουν γενικώς γνωστοί μου. Αλλά άμα κάθομαι και ακούω τις γνώμες των αλλωνών δεν θα πάω μπροστά. Ας μπούμε στο πιστό του βίντεο. Αυτό το κανάλι θα αφορά ταξίδια, θα αφορά περιπέτειες, θα έχει vlogs και γενικώς ό,τι έχει να κάνει με την καθημερινότητα. Μέσω των βίντεών μου θέλω να δώσω το κίνητρο, να δώσω το motivation, να δώσω το κίνητρο στους ανθρώπους να βγουν έξω και να γνωρίσουν τον πραγματικό κόσμο. Ελπίζω να το καταφέρω και αν σας κίνησα το ενδιαφέρον, κάντε subscribe για να δείτε το επόμενο και τα επόμενα βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και γράψτε τη γνώμη σας κάτω στα comments. Γεια σας!